άνοιξε. Τα φώτα σου άνοιξε. Έσπασε να φέρω. Ω, ψαρώσαν όλοι μαλάκα. Το έχεις και φανταζέ. Άμα φτάσει. Φαντάζεσαι να πάει να φύγει. Το πιστεύω, Θα τον τρέξει μόνο, δεν θα κάνει μαλακία, κοίτα εδώ. Κούτος ρε μαλάκα, εγώ τον έφυγα κάτω πίσω από την κολόνα. Αυτό. Παιδιά, εντάξει, άμα είχαμε τσικουετσέντο. Παιδιά, ακούστε όλοι. Μαλάκα, εγώ